εκπρόσωπος ΠΑΜΕ Εκπαιδευτικών και μέλος του ΝΙΤΑΦ Τσαντεδί Αρκαδίας, νομαρχιακό τμήμα Αρκαδίας δηλαδή, και ΕΛΜΕ Αρκαδίας. Δύο λόγια, κύριε Γιαννόπουλο, για την κινητοποίηση και των εκπαιδευτικών στην αυριανή απεργία πανελλαδική. Αύριο υπάρχει πανελλαδική απεργία που συμμετέχουν σχεδόν όλοι οι εργαζόμενοι και στο δημόσιο και στο ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή συμμετέχει η ΑΔΕΔΗ, αλλά και δεκάδες ομοσπονδίες και εργατικά κέντρα από όλη την Ελλάδα που καλύπτουν αντίστοιχα τον ιδιωτικό τομέα. Είναι μια απεργία και με κλαδικά και με μισθολογικά, θα λέγαμε, αιτήματα για κάθε χώρο, αλλά κυρίως είναι και η απεργία γιατί αύριο, 28 Φλεβάρι, κλείνει ένας χρόνος από το έγκλημα στα Τέμπη. Και είναι μια καλή ευκαιρία για όλο το λαό, για όλους τους εργαζόμενους, να συμμετέχουμε μαζικά στην απεργία και να απαιτήσουμε να μην συγκαλυφθεί αυτό το έγκλημα, να αποδοθούν όλες οι ευθύνες εκεί που αναλογούν και το βασικότερο απ' όλα να πάρθουν όλα εκείνα τα μέτρα για να μην έχουμε αντίστοιχο έγκλημα στο μέλλον. Θέλω να πω με αυτό ότι επειδή υπήρχε μια διαδικασία και ευτυχώς που υπήρχε μια διαδικασία η προγραμματική επιτροπή στη Βουλή, παρόλο που η πλειοψηφία δεν ήθελε να δεχτούν όλες τις πτυχές του ζητήματος και έκλεισε άρον-άρον την υπόθεση, παρόλα αυτά φάνηκε καθαρά ότι το έγκλημα αυτό δεν είναι στο ανθρώπινο λάθος που προσπαθούν κυρίως τα κόμματα που κυβέρνησαν μέχρι τώρα να το αποδώσουν και η κυβέρνηση πρώτα κύρια, αλλά είναι σε πολλούς παράγοντες που έχουν να κάνουν με τα μέτρα ασφαλείας και να πούμε εδώ, όταν έγινε το έγκλημα δεν λειτουργούσε κανένα σύστημα σηματοδότησης και εδώ είναι φοβερές οι ευθύνες και ποινικές και θα λέγαμε και πολιτικές και πρέπει ο λαός με τη συμμετοχή του αύριο να τις αποδώσει και να απαιτήσει να διευκολυνθεί να φτάσει ως το τέρμα, πλήρως δηλαδή να φτάσει ως το τέρμα. Υπάρχουν και άλλα ζητήματα για αυτό το θέμα, όπως για παράδειγμα ότι σε σύγκρουση των τρένων έπιασε μια μεγάλη πυρκαγιά. Υπάρχουν υποψίες ότι η επιβατική αμαξοστοιχεία μετέφερε υλικά έφλεκτα και αυτό να το συνδυάσουμε με την προσπάθεια συγκάλυψης που συμμετοποιήθηκε εκεί η περιοχή για να μην έχουν αυτά τα στοιχεία μας κάνει να έχουμε ακόμα περισσότερα ερωτήματα. Άρα λοιπόν όλοι οι εργαζόμενοι αύριο, πέρα από τα κλαδικά και μισθολογικά αιτήματα που θα αναλύσω αμέσως μετά, πρέπει να συμμετέχουν στην απεργία έτσι ώστε να μην συγκαλυφθεί αυτό το έγκλημα και να μην επαναληφθεί. Τώρα, η απεργία γίνεται σε μια δύσκολη εποχή όπου εργαζόμενοι και λαϊκά στρώματα βρίσκονται στον δρόμο γιατί πραγματικά η πολιτική της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στο θέμα των αγροτών και η αιμονή με τη ιδιωτικοποίηση της παιδείας στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, αλλά και με την τεράστια ακρίβεια και τις ανατιμήσεις που υπάρχουν στο κόστος ζωής, έχουν δημιουργήσει ένα εκρηκτικό μείγμα που πολλές οικογένειες θα βγάζουν, θα λέγαμε, πέρα πάρα πολύ δύσκολα. Στο δημόσιο ειδικά, που έχουν κοπεί και τα δώρα, από το 2009 και συνολικά έχουν χάσει οι εργαζόμενοι 6 μισθούς, η μόνη αύξηση που έγινε ήταν ένα μικρό ποσό γύρω στα 50 ευρώ από τον πρώτο μήνα του χρόνου. Θέλω να πω εδώ ότι αυτά δεν φτάνουν ούτε για τις ανατιμήσεις, ούτε για τις μεγάλες αυξήσεις που υπάρχει στην αγορά, την τεράστια διαφορά, θα λέγαμε, των προϊόντων που πουλούνται στο σούπερ μάρκετ από τη που πουλούνται στα χωράφια. Είναι και αυτό βασικό αίτημα των αγροτών, αλλά και των καταναλωτών, να πω. Η κυβέρνηση θέλει να μας πείσει ότι έχει δώσει πάρα πολύ να ξύνει το πάτο του βαρελιού, αλλά αυτό είναι ένα πρόσχημα, γιατί από την άλλη τεράστια χρηματικά ποσά, δισεκατομμύρια, πάνε στους επιχειρηματικούς ομίλους και νέα ματωμένα πλεονάσματα παίρνονται κυρίως από τη φορολογία. Καλούμε όλο τον κόσμο να απεργήσει, κανένας να μην πάει στη δουλειά αύριο και να το δείξει αυτό έμπρακτα με τη συμμετοχή του στις 10:30 το πρωί, την Τετάρτη, στην πλατεία Πετρινού, όπου θα είναι εκεί τα συνδικάτα και οι απεργοί και οι φορείς που λαμβάνουν μέρος στην απεργία.
Θέλω να πω επίσης ότι υπάρχουν και σοβαρά ζητήματα μισθολογικά, γιατί η κυβέρνηση θεωρεί ότι όποιος έχει 10.000 ευρώ είναι προνομιούχος, γι' αυτό έχει εκεί το αφορολόγητο. Το αφορολόγητο πρέπει να ανεβεί στα 12.000 ευρώ για όλο τον κόσμο και από εκεί και πέρα, ανάλογα με το κάθε παιδί, να αυξάνεται κατά 3.000 ευρώ το κάθε παιδί. Υπάρχουν και ζητήματα συλλογικών συμβάσεων και εδώ είναι η τραγική ηρωνία ότι τα αιτήματα που βάζουμε οι κλάδοι, είτε του ιδιωτικού είτε του δημόσιου τομέα, είναι ζητήματα που τα είχαν κάποτε οι εργαζόμενοι και με το πρόσχημα των μνημονίων κόπηκαν, όπως είπαν, προσωρινά, αλλά ο δε μονιμότερο του προσωρινού που λέει και ο λαός μας στην παροιμία. Πρέπει όλα αυτά να έρθουν πίσω, γιατί οι εργαζόμενοι δεν μπορούν άλλο, η κατάσταση δεν πάει άλλο και το βασικό δίλημμα είναι ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Τα βασικά προβλήματα του κλάδου σας σε επίπεδο νομού Αρκαδίας ποια είναι και έχετε εντοπίσει και θα πρέπει να είναι και αυτά μέσα, κύριε Γιαννόπουλε? Η απεργία κυρίως γίνεται για μισθολογικά εργασιακά ζητήματα, αλλά από εκεί και πέρα κάθε κλάδος του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα έχει τα ιδιαίτερα κλαδικά ζητήματα. Στους εκπαιδευτικούς ειδικά υπάρχει μια εξέλιξη η κατηγοριοποίηση των σχολείων μέσω της λεγόμενης αξιολόγησης, που όχι μόνο δεν έρχεται να αναβαθμίσει την εκπαιδευτική διαδικασία, αλλά έρχεται να βάλει πολλά προβλήματα στη λειτουργία των σχολείων αλλά και στη λειτουργία των συλλόγων. Άλλα πράγματα πρέπει να κάνει η κυβέρνηση για να αναβαθμίσει την εκπαιδευτική διαδικασία και αυτά τα έχει διατυπώσει με πολύ σαφήνεια το συνδικαλιστικό κίνημα, που έχουν να κάνουν με τους μαθητές ανατάξει, που ακόμα και τώρα στην Τρίπολη, στο τρίτο γυμνάσιο για παράδειγμα, υπάρχουν και 30 τμήματα, πάνω δηλαδή και από τον κανόνα, και εδώ κοφεύει η διεύθυνση της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Υπάρχουν και άλλα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την επιμόρφωση, το διαχρονικό αίτημα της επιμόρφωσης του εκπαιδευτικού προσωπικού. Υπάρχουν εκπαιδευτικοί που έχουν πάρει σύνταξη, που δεν έχουν από τότε που πήραν το πτυχίο στο πανεπιστήμιο μέχρι να πάρουν σύνταξη, δεν είχαν επιμορφωθεί ποτέ. Είναι τέτοια ζητήματα που θα μπορούσαν να πάρθουν, έτσι ώστε να έχουμε μια ουσιαστική ποιοτική αναβάθμιση του εκπαιδευτικού ρόλου και του εκπαιδευτικού αλλά και του περιεχόμενου της γνώσης. Ωστόσο, κύριε Γιαννόπουλε, βλέπουμε δυστυχώς πως όταν πραγματοποιούνται απεργιακές κινητοποιήσεις δεν βλέπουμε μεγάλη μερίδα των εργαζομένων να μετέχει σε αυτές. Πού οφείλεται αυτό, στον εκβιασμό που προκαλούν ίσως οι επιχειρήσεις στους εργαζομένους ή στο γεγονός ότι θεωρούν ότι και να απεργήσουν δεν θα αλλάξει αυτή η κατάσταση? Ή ότι θα χάσουν και χρήματα το μεροκάματο το αυριανό συνάμα. Κοιτάξτε, έχουν γίνει και απεργίες που έχουν τελευταία χρόνια που έχουν πολύ μεγάλη συμμετοχή και αναφέρομαι και ειδικά πριν ένα χρόνο με τα Τέμπη, που ήταν μια πολύ μεγάλη απεργία που έφτασε σε μεγάλα ποσά, αλλά ακόμα και με κλαδικά ζητήματα. Η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος βιώνει δύσκολες καταστάσεις οικονομικές. Τώρα λέμε ότι πεινάνε όχι μόνο όσοι είναι άνεργοι, αλλά και αυτοί που δουλεύουν. Γιατί δεν βγαίνει ο μήνας. Έτσι. Αλλά από την άλλη όμως το κλίμα για αύριο για την απεργία είναι θετικό. Εγώ που πάει σε πάρα πολλές χώρες δουλειάς, οι εργαζόμενοι είναι προβληματισμένοι. Κατανοούν ότι η μόνη αντιπολίτευση είναι οι ίδιοι, γιατί πραγματικά τα κόμματα εξουσίας τα έχουν βρει. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ στην Ευρωβουλή ψηφίζουν το 90% των νόμων. Έχουν ψηφίσει και αυτή την κοινή αγροτική πολιτική, όπως και στην Ελλάδα. Ψηφίζουν από κοινού τα νομοσχέδια που κατεβάζει η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο οι εργαζόμενοι πρέπει να δουν την ελπίδα στον αγώνα τους, να βάλουν μπροστά τα αιτήματα, να βάλουν σαν αιτήματα τις πραγματικές τους ανάγκες και με αυτά να απορρευτούν και να μην έχουν αυταπάτες δήθεν από κάποιους σωτήρες που θα τους λύσουν τα προβλήματα, γιατί τα προβλήματα θέλουν και αλλαγή πολιτική, θέλουν και αλλαγή προτεραιότητας στην οικονομία και θέλουν βαθύτερες πολιτικές εξελίξεις. Από την άλλη όμως οι εργαζόμενοι όταν διεκδικούν και αγωνίζονται έχουν και κατακτήσεις. Έχει αποδειχτεί περίτρανα τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ αυτό, ειδικά στον ιδιωτικό τομέα, ακόμα και σε παράνομη απεργία. Οι εργαζόμενοι το αψήφισαν, την έκαναν, όπως για παράδειγμα στην Κόσκο, στην Ιφούτ, και είχαν σημαντικά αποτελέσματα.